Την καλησπέρα μου αγαπητοί μου τηλεθεατές. Πριν λίγο διάστημα είδαμε ότι το Starship του Elon Musk για δεύτερη φορά δεν τα κατάφερε τελικά να βγει έξω από την γη. Τώρα υπήρξε κάτι ακόμα. Γελάω γιατί δεν μπορώ πλέον να κρατιέμαι. Astrobotic, ακόμα μια εταιρεία η οποία βασικά μια αποστολή η οποία δεν πέτυχε. Άδοξο ήταν το τέλος της, όπως λέει το CNN, της Astrobotic, λοιπόν, η οποία προσπάθησε να πατήσει το πόδι της στη σελήνη. Αυτή η εταιρεία έχει έδρα το Pittsburgh των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η οποία εταιρεία ανακοίνωσε ότι για άλλη μια φορά, λόγω διαρροής καυσίμου αυτή τη φορά, το ρομποτικό σκάφος Peregrine δεν έτυχε καμίας πιθανότητας να ολοκληρώσει, όπως φιλοδοξούσε, την πρώτη αμερικανική προσελήνωση εδώ και περισσότερες από 5 δεκαετίες, ίσως και κάτι παραπάνω τελικά, 60 χρόνια. Τώρα αγαπητοί μου τηλεθεατές, έχω δίκιο ή δεν έχω δίκιο που τόσο καιρό ό,τι βίντεο έχω κάνει ειρωνεύεται την NASA? Και όχι μόνο την NASA, βλέπουμε πλέον ότι ακόμα και εταιρείες όπως η SpaceX και όπως η προαναφερθήσα δεν μπορούν να τα καταφέρουν. Και όλα αυτά φυσικά μας έχουν βάλει άπειρες φορές σε σκέψεις. Ξέρω ότι οι τηλεθεατές αυτής της εκπομπής και οι συνδρομητές και τα μέλη έχουν γράψει άπειρα σχόλια. Πάρα πολλοί κόσμος δεν μπορεί να το πιστέψει πώς είναι δυνατόν να έχουμε τόση εξέλιξη, τόση ανάπτυξη, τόση τεχνολογία, να έχουμε iPhone στα χέρια μας ο καθένας και να μην μπορούν οι Αμερικανοί και όλες αυτές οι εταιρείες οι ιδιωτικές να πάνε τελικά στο διάστημα και κατ' επέκταση στο φεγγάρι. Στο διάστημα ενδεχομένως να πηγαίνουν. Όπως όμως μας έδειξε και την προηγούμενη φορά το βίντεο της SpaceX, φάνηκε σαν να βρίσκει κάπου, σαν να προσέκρουσε κάπου, και αυτό όλο να δημιούργησε μια πάρα πολύ παράξενη έτσι εικόνα. Πιστεύω ότι όσοι έχετε δει το βίντεο της SpaceX, φάνηκε λες και πραγματικά εκτοξεύτηκε νερό στο τελευταίο έτσι δευτερόλεπτο της, ας το πούμε, ανάφλεξης που έκανε ο πύραυλος. Για να συνεχίσουμε λίγο με το Peregrine. Το Peregrine, λέει, εκτοξεύτηκε με έναν πύραυλο Vulcan που σχεδιάστηκε από την United Launch Alliance, κοινοπραξία των Boeing και Lockheed Martin. Για όσους δεν ξέρετε, αυτές οι δύο εταιρείες είναι αμερικανικών συμφερόντων και όχι μόνο, και εμπλέκονται και οι δύο στον πόλεμο της Γάζας αυτή τη στιγμή. Έχουν βγάλει εκατομμύρια από το ακροτήριο Canaveral στη Φλόριντα των ΗΠΑ στις 2 και 18 τοπική ώρα, 9 και 18 ώρα Ελλάδος, Τρίτη 9 Ιανουαρίου είναι η ενημέρωση, είναι πριν από 4 ημέρες. Ωστόσο, εξαιτίας διαρροής καυσίμου δεν κατάφερε να προσανατολιστεί αυτή τη φορά, σύμφωνα με τον αρχικό σχεδιασμό, ώστε οι συλλέκτες ενέργειας τάχα μου να φορτίσουν τις μπαταρίες του. Έτσι, δηλαδή αυτή την εποχή τώρα έχουμε και συλλέκτες ενέργειας, έχουμε και σούπερ τεχνολογίες, έχουμε και τα πάντα στα χέρια μας, αλλά ξέρετε, οι υπολογιστές του 1969, για κάποιον λόγο που δεν μπορούμε εμείς σήμερα να καταλάβουμε, δούλευαν πολύ καλύτερα από ότι οι σημερινοί. Είναι να τρελαίνεσαι. Οι υπεύθυνοι στο κέντρο ελέγχου αναζητούν πλέον τρόπους για να παρατείνουν όσο το δυνατόν περισσότερο τη λειτουργία του Peregrine, προκειμένου να συλλέξουν χρήσιμα δεδομένα εν ώψη της επόμενης προσπάθειας με στόχο την αποστολή ρομποτικού σκάφους στην επιφάνεια της σελήνης. Εν τω μεταξύ, άξιο απορίας για ποιο λόγο χρειάζονται ηλιακοί συλλέκτες την πρώτη φορά που υποτίθεται ότι πήγανε στη σελήνη, που ξέρουμε όλοι ότι θα είναι καθαρά πλέον σκηνοθεσία. Εκεί δεν χρειάστηκαν. Και βλέπετε έτσι ότι οι Ιάπωνες, υποτίθεται Ιάπωνες, έτσι, και μιας και λέω για Ιάπωνες τώρα, θα σας δείξω σε λιγάκι με τι ήθελαν υποτίθεται οι Ιάπωνες να ταξιδέψουν. Είναι μια φωτογραφία η οποία, αν τη βρω σε λιγάκι, πραγματικά μου προκάλεσε γέλοτα, δηλαδή δεν υπάρχει. Κουβάς, πραγματικά κουβάς. Το είχαν βάσει και το είχαν βάσει κάποια στιγμή και στην κοινότητα, και όλοι οι συνδρομητές του καναλιού μου είχαν γράψει ακριβώς το ίδιο σχόλιο. Να ψάξω λίγο για άκατος να μπας και το βρω. Παιδιά, η εκπομπή, να ξέρετε, είναι ζωντανή, έτσι. Όχι, δεν μπορώ τώρα να το βρω, δεν πειράζει. Αν και εσείς, αν το γκουγκλάρετε δηλαδή, θα μπορέσετε άνετα να το βρείτε. Είναι περίπου η ίδια
η φωτογραφία που βλέπετε και τώρα μπροστά, δηλαδή στις οθόνες σας, δεν έχουν αλλάξει κάτι τραγικά. Δηλαδή από τότε που υποτίθεται ότι έχουν πάει στη σελήνη μέχρι σήμερα, δεν έχουν κάνει κάτι το τραγικό. Ούτε στα boosters, ούτε στους προωθητήρες, ούτε τα αλουμινόχαρτα αυτά που βάζουνε. Μην γελάτε. Τα έχουν βελτιώσει. Να δούμε λίγο τι λένε και οι Ιάπωνες. Η Ιαπωνία επιχειρεί, λέει, να γίνει η 5η χώρα που πατάει στο φεγγάρι. Λες και όλες οι υπόλοιπες μας έχουν στείλει live feed μέχρι στιγμής. Το άρθρο αυτό είναι, παιδιά, πριν βγει το 23, από 27 Δεκεμβρίου. Το σκάφος Moon Sniper που ανέπτυξε η Ιαπωνική Διαστημική Υπηρεσία εισήλθε με επιτυχία σε σεληνιακή τροχιά τα Χριστούγεννα. Εγώ βίντεο ακόμα δεν έχω δει, προς ενημέρωση όλων των φίλων της θετικής δοπαμίνης και του καναλιού. Παρένθεση, κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Λοιπόν, και μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι μέχρι στιγμής εγώ δεν έχω δει ένα βίντεο ούτε από τους Ινδούς, ούτε από τους Ιάπωνες, ούτε από κανέναν ο οποίος έχει αποδείξει, υποτίθεται ότι έχει πάει εκεί. Δηλαδή να μου στείλει, ρε φίλε, ένα βίντεο μισής ώρας, 10 λεπτά, όπου να παίζει ασταμάτητα, ας πούμε έτσι, κάποιο ρομποτικό σκάφος το οποίο κινείται. Την ίδια ώρα μου κάνει τρομερή εντύπωση που η NASA συνεχώς ενημερώνει τον κόσμο, είτε για το Hubble, είτε είναι για το σκάφος αυτό το οποίο προσδιορώθηκε στον Άρη, ότι έχουν βρει πράγματα, έχουν ευρήματα, έχουν εκείνα και ο κόσμος συγκλονίζεται, ο κόσμος τρελαίνεται. Εγώ πάλι, όπως έχω πει από την αρχή, ούτε υποστηρίζω φυσικά έτσι, ότι η Γη είναι επίπεδη, ούτε υποστηρίζω ότι δεν είναι στρόγγυλη, ούτε τάσσομαι κατά του ηλιοκεντρικού συστήματος, αλλά όπως έχω πει και σε άλλες εκπομπές, κάτι δεν μου κολλάει. Για να συνεχίσουμε λίγο με τους Ιάπωνες. Στην τρέχουσα πορεία του, λέει, το σκάφος ολοκληρώνει έναν κύκλο γύρω από το φεγγάρι, περίπου κάθε 6,4 ώρες. Όμως, λέει, τις επόμενες εβδομάδες το όχημα θα σφίξει σιγά σιγά την τροχιά του. Πάμε ένα στοίχημα ότι και εδώ κάτι θα έχουμε. Πλησιάζοντας περισσότερο στην επιφάνεια της σελήνης, καθώς προετοιμάζεται για την ιστορική προσπάθεια προσελήνωσης, η οποία έχει προγραμματιστεί για τα μέσα Ιανουαρίου. Εάν τα καταφέρει η Ιαπωνία, θα γίνει μόλις, λες και όλες οι υπόλοιπες έχουν πάει, η 5η χώρα που θα επιτύχει ένα τέτοιο κατόρθωμα, λέει, και μόλις η 3η χώρα που θα το κάνει τον 21ο αιώνα. Η Κίνα και η Ινδία, επί του παρόντος, λέει, τα μόνα έθνη που έχουν προσεληνώσει με ασφάλεια ένα όχημα σε αυτόν τον αιώνα. Έτσι, βάζω πάντα το και καλά, σηματοδοτώντας την έναρξη ενός νέου αγώνα για εντοπισμό και αξιοποίηση των φυσικών πόρων του φεγγαριού. Εδώ μεταξύ, σήμερα διάβαζα και ένα άρθρο το οποίο έγραφε, ας πούμε, ότι σε ποιον ανήκει η σελήνη και ότι ήδη έχει ξεκινήσει το επόμενο Space Race και ότι ήδη πάρα πολλές εταιρείες ενδιαφέρονται για τα σεληνιακά πετρώματα και ποιος θα τα αξιοποιήσει, και αν τυχόν βρίσκονται εκεί πάνω αποστολές ταυτόχρονα, τι θα κάνουν. Βάλτε μία άνω τελεία σε όλα αυτά. Μία άνω τελεία. Εμένα δεν μου βγάζει κανένας από το μυαλό ότι όλοι αυτοί λίγο πολύ πρέπει να είναι συνεννοημένοι. Όλοι αυτοί. Όλες αυτές οι χώρες, όλες αυτές οι εταιρείες, έχω την εντύπωση ότι κάθε φορά που δοκιμάζουν αποστολές ή κάθε φορά που απογειώνουν έναν πύραυλο, ότι δοκιμάζουν κάτι διαφορετικό. Το τι είναι αυτό το κάτι διαφορετικό δεν μπορώ να το ξέρω. Σίγουρα το να δοκιμάζουν ασταμάτητα, να ξοδέψουν εκατομμύρια καύσιμα, και πραγματικά το λέω, εκατομμύρια σε ευρώ και σε δολάρια, προκειμένου να πάνε εκεί. Πιστεύω ότι και εσείς συντάσσεστε με αυτήν την άποψη. Και στη συνέχεια τελικά να έχουμε εκρήξεις και καταστροφές, κάτι δεν πάει καλά. Έτσι. Ίσως υπάρχουν μυστικά προγράμματα, δηλαδή μας πουλάνε μας όλα αυτά τώρα τα φούμαρα, ωραία, μας δείχνουν ότι πηγαίνουν και καλά, ή ότι τα καταφέρνουν ή ότι αποτυγχάνουν, αλλά εγώ πιστεύω ότι οι κανονικές οι αποστολές τους, και πιστεύω ότι και εσάς σας έχει περάσει αυτό λίγο πολύ από το μυαλό, πιστεύω ότι οι κανονικές τους οι αποστολές έχουν άλλο σκοπό. Γιατί δεν γίνεται να μας τρολάρουν όλους τόσο πολύ. Θα πρέπει να μας περνάνε για εξαιρετικά χαζούς, που δεν είμαστε χαζοί. Οπότε κάτι παίζει. Πού πηγαίνουν αυτές οι αποστολές, πού καταλήγουν, πού πάνε. Ωραία. Τι σκοπό έχουν. Για να δούμε. Ιάπωνες. Η Ιαπωνική Υπηρεσία Αεροδιαστημικής Εξερεύνησης, ή αλλιώς JAXA, ανακοίνωσε στις 25 Δεκεμβρίου ότι το Moon Sniper τέθηκε σε ελλειπτική τροχιά, στέλνοντας την σε μια πορεία που περνά πάνω από το βόρειο και το νότιο πόλο της σελήνης, σε υψόμετρο που κυμαίνεται από περίπου 600 έως 400 χιλιόμετρα. Κατά τη διάρκεια των επόμενων 3,5 εβδομάδων, που τις διανύουμε τώρα ήδη και τις τρέχουμε,
Η τροχιά του διαστημικού σκάφους θα το φέρει μέχρι και 15 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια της σελήνης, καθώς θα αρχίσει την τελική του κάθοδο. Η προσελήνωση του Moon Sniper, το επίσημο όνομα το οποίο είναι SLIM ή Smart Lander for Investigating Moon, θα επιχειρηθεί στις 16:20 ώρα Ελλάδος στις 19 Ιανουαρίου του 2024. Οπότε μιλάμε σε 6 περίπου νύχτες. Τώρα, μιας και ανέφερα προηγουμένως τον Musk και την SpaceX, πάμε λίγο να δούμε και με αυτούς τι γίνεται. Όπως είπα και πριν, έχουν κάνει μέχρι στιγμής με το Starship 2 αποτυχημένες προσπάθειες. Για να δούμε τελικά αν και πότε θα κάνουν την τρίτη, διότι υπάρχει μια ανακοίνωση από την Jessica Jensen, η οποία είναι αντιπρόεδρος δραστηριοτήτων πελατών και ενσωμάτωσης της SpaceX, η οποία δήλωσε το εξής: όπως όλα δείχνουν, τον επόμενο μήνα θα δούμε την τρίτη προσπάθεια της εταιρείας αεροδιαστημικής τεχνολογίας του Elon Musk να καταφέρει κάτι πρωτόγνωρο για την ανθρωπότητα. Φυσικά, για οτιδήποτε νεότερο θα σας ενημερώσουμε εκ νέου. Τι παράξενη δήλωση. Δεν είναι πολύ παράξενη δήλωση, δεν σας βάζει έτσι λίγο σε σκέψεις? Να την ξαναδιαβάσω άλλη μια φορά. Θα κάνει κάτι πρωτόγνωρο για την ανθρωπότητα. Τώρα αυτό, αγαπητή μου κυρία, σου ξέφυγε ή όντως ήθελες να το πεις? Τι θα πει δηλαδή κάτι πρωτόγνωρο? Ποιο θα είναι το πρωτόγνωρο ακριβώς? Ότι δηλαδή, συγγνώμη για να καταλάβω έτσι, το αεροσκάφος το ίδιο το οποίο θα επιχειρήσει η εταιρεία να στείλει, ο τρόπος με τον οποίο έχει κατασκευαστεί, τι από όλα θα είναι ακριβώς το πρωτόγνωρο? Δηλαδή παίζουμε με τις λέξεις. Γιατί παίζουμε όμως με τις λέξεις? Γιατί μέχρι και η CIA το έχει αποδείξει ότι οι άνθρωποι, θέλοντας και μη πολλές φορές, λένε την αλήθεια χωρίς να το θέλουν. Και μάλιστα η CIA, για όσους δεν το ξέρετε, λέει ότι υπάρχει τρόπος να ανακαλύψεις ένα ψέμα. Υπάρχει. Αν γυρίσεις την φράση του ανθρώπου που την είπε ανάποδα, όχι με την έννοια που την έχουν πει πολλές φορές οι χριστιανοί, ότι οτιδήποτε παίζει ανάποδα είναι διαβολικό. Όχι. Η CIA έχει αποδείξει ότι πάρα πολλές φορές σε ηχητικά ντοκουμέντα όπου έχει γυρίσει την κασέτα ανάποδα, αυτός που λέει ψέματα ή που ψεύδεται φανερά και ασύστολα όταν κάνει π.χ. μία δήλωση, αν το γυρίσεις ανάποδα, αυτό το οποίο δηλώνει ανάποδα, τη φράση και τη διαβάσεις, πολλές φορές προκύπτει η πραγματική φράση που λέει. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Για όσους δεν το έχετε δει αυτό που λέω ή δεν το έχετε διαβάσει, σας προτείνω οπωσδήποτε το ξένο κανάλι, αγγλόφωνο κανάλι The Y-Files, έτσι λέγεται, The Y-Files. Είναι ένας τύπος με το Hecklefish, το ψαράκι, τον παρακολουθώ παιδιά συνέχεια, είναι απίστευτος, είναι φοβερός, είναι απίθανο παιδί, έχει κάνει για μένα προσωπικά τις καλύτερες εκπομπές ο The Y-Files, σας τον προτείνω να κάνετε εγγραφή όπως και δίποτε. Ένα κακό που έχει είναι πως δεν έχει ούτε ελληνικούς αλλά σχεδόν ποτέ ούτε αγγλικούς υπότιτλους, κρίμα, οι πιο πολλοί υπότιτλοι στα αγγλικά είναι διαθέσιμοι από το Translate, το Auto Translate, το οποίο μην μπαίνετε καν στον κόπο, είναι πολύ κουραστικό, γιατί άλλα λέει ο άνθρωπος και άλλα πολλές φορές διαβάζουμε από κάτω. Αλλά όσοι από εσάς ξέρετε καλά αγγλικά, παρακολουθήστε τον The Y-Files, παρακολουθήστε πάρα πολλά βιντεάκια όπου κάνει απομυθοποιήσεις πολλών πραγμάτων. Είναι πραγματικά φοβερός και συν τις άλλες φυσικά είναι και πάρα πολύ αστείος με αυτό το ψαράκι. Εγώ πεθαίνω όταν μιλάει το ψάρι, ο Hecklefish. Όσοι το παρακολουθήσετε, πιστέψτε με, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Αν δεν ξέρετε αγγλικά παιδιά, να μάθετε αγγλικά. Ο τύπος αξίζει πραγματικά να τον παρακολουθήσετε. Λοιπόν, αυτά είχα προς το παρόν να σας πω. Όσοι από εσάς είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή και παρακολουθήστε πιο πολλές εκπομπές του καναλιού. Θα τις βρείτε είτε στην αρχική του καναλιού, είτε στο hashtag θετικός, hashtag θετική ντοπαμίνη ή hashtag Γιάννης Καραγιαννίδης. Και τα τρία τα hashtag έχουν όλα μα όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Από μένα να έχετε ένα όμορφο Σάββατο βράδυ και καλή συνέχεια σε όλους σας. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.